Λοιπόν, σήμερα βλέπουμε την ομάδα. Εδώ είναι ο Βαλάντης. Και ο Νικόλας εκάρφωσε τώρα. Εντάξει. Έφυγε του. Παρέα μου. Εσύ ρε παρέα μου. Για να το φτύσεις σου. Να το βάλουμε, φέρετε κάτι. Μπορεί να είναι βρυγόρ. Yo, θα πούμε εμένα μου μόνο ρε. Η ομάδα VNC σε δράση. Ο αποχιαστής. Έχουμε μία μικρή απόχη που είναι μόνο 8,5 μέτρα. Ποιο, ναι, κάρτο. Απογύρισαν του.Ήλιξε ο μάνι. Α, όχι ρε, μακράβα. Θα με παραμαλώ ρε. Δεν φάσε. Α, είσαι το τζαμέ ρε, πού να το χαμέ ρε. Πού να το χαμέ. Κάμαν και πόντα. Βαλαντή. Κάρτο τίγια βόξ. Μυαλό ρε. Ρε τι σώνω τώρα όχι. Έλα. Nu έχουμε με ένα σερέλα, κάνε ο βίντεο τουλάχιστον, κάμε τίποτα. Δεν κλάσεις το καλάμι μου ζάμε. Ωραία, φέρ' το κοντά. Μπορώ να το βιάσω. Έλα. Ναι, τα χάνα. Έλα μέσα ρε, γάμο, σύστια. Άτε. Μπράβο ρε Βαλάντη. Αυτά είναι. Κυλήσιμο. Κυλήσιμο κουμπάρε. Αυτά είναι. Το φίλο μου. Το φίλο μου. Εδώ Νικόλα. Έτσι. Η ομάδα. VNC. Να το κάφιλι. Κάτσε μου μέσα στο στόμα ο πέντος. Μέτρο. Για το μέτρο. 43, 44, 45. Τα ίδια ρε, αλλά το ίδιο. 42. Ωραίο. Το βάρος ρε, το βάρος. Έχεις δει αρκά. Μετά το γίνεται. Άνοιξε ο κασούι μου. Πιάσα κλικιά, άνοιξε ο κασούι μου μπρος και να μένεις διαρκάς. Έβαλες τις μπαταρίες και εσύ. Όχι ρε, έχω κάτι ευκάλε από τη δική μου για να δουλεύω. Καταστόψεις είναι ήδη στο βίντεο. 3.39. Ούρα, το κασούι είναι μπρος. Ωραίο. Φίλε το άλλο ήταν πιο μυαλό. Τραβήσαν και τούτον καμπόσο ρε, απλά κάμε δά. Άμα κάμε δά φκένει ρε. Έμπιν που κάτσε τη βάρκα είναι μπλε βοήκα το λαλό, αν πει με τσιν τα Για με, λάστιχα. του Νικόλα πήγε τέτοια μες στη Και βά. να πάμε στο νου μου, κρεμούν τα λάστιχα. Έμπιν και έφκεν που είναι άλλη όπως πάστη. Τραβάς τώρα. Ναι. Έμω την άλλη λεπτό. Πρέπει μας το Βασίλ. Πρέπει μας το Βασίλ όπως είναι. Για να σας πάρουν. Για μην το ψέσουν. 885 Νικόλα.